κοριτσάκι μου. Έλα. Τραβάς. Έλα, Νία. Έλα έξω. Νία. Τι σου κάνει ο Κωστάκης. Να και στον Κωνσταντίνο, χάιδεψέ τη. Μπράβο. Δεν σε ξέρει εσένα. Έλα, Νία. Τι είναι Νία μου, έλα. Έλα εδώ, Νία. Νία, έλα. Έλα, κορίτσι μου. Έλα. Έλα να το χαϊδέψω εγώ το κοριτσάκι μου. Είναι η κοριτσάρα μου, η κοριτσάρα μου. Βγαίνει η μουρίτσα της. Κουτσου. Παναγία μου το παιδί. Τι, έλα. Είδες που σου έρχεται και εσένα, μην τη χαϊδεύεις όμως ακόμα και εσύ. Έλα, Νία. Τι είναι, έλα. Νία. Έλα. Τι θέλει με το πιζί μου, θέλει χάδια. Κοίτα τι κάνει. Πάει και περνάει κατά τα χώρια μου. Έλα. Τι έχει το ματάκι του. Έλα να το χαϊδέψω. Έλα, Νία. Για να δω το ματάκι σου. Και είναι κοριτσάκι. Μια κουκλάρα. Έλα, Νία. Τι είναι. Έλα, κορίτσι μου εδώ. Βρέχει κιόλας έξω, πώς να βγούμε. Έλα. Τέτοιο. Έχει με σένα μανία. Κοίταξέ την να δεις. Θέλει να δει τι είναι αυτό, πώς τρώγεται. Μίλα της όμως. Νία. Νία. Τι. Είναι ο Κωνσταντίνος αυτός, θα το ονομάσεις και το Κωνσταντίνο σιγά. Έλα, σε αγαπάει ο Κωνσταντίνος. Τι είναι κορίτσι μου. Τι είναι. Να το κορίτσι. Να τη κούκλα. Να τη. Την παχύνουμε και λίγο. Έλα, τι θέλεις. Βλέπεις την ενοχλεί το μάτι της ρε. Τι είναι κορίτσι μου, κοίτα τι κάνει. Τι θέλει. Έρχεσαι και μου τρίβεσαι. Έλα. Τι. Μία σε ενοχλεί το μάτι. Έλα, τι είναι κορίτσι. Κοίτα Κωνσταντίνα. Κοίτα τι μου κάνει. Τι μου κάνει μωρέ. Τι. Βρήκες πιτάκι. Άμα είσαι καλή με τις γάτες, θα σε κρατήσουμε. Άμα είσαι καλή με τις γάτες όμως, πρέπει να τις μάθεις. Ναι. Θα σου βάλουμε φαΐ τώρα. Κοίτα. Θέλει χάδια. Θέλει χάδια το παιδί μου. Τι θέλει. Έλα, θες χαδιά. Τι θες. Τι. Έλα. Ένας σκατόκερος. Πού πας. Για φώναξε την εσύ να σ' ακούσει. Νία. Πού είναι ο Κωνσταντίνος. Να τους. Νία, άντε. Πήγαινε στον Κώστα. Μην τη χαϊδεύεις, μόνο άσε να σε μυρίζει. Να σου δώσω ένα μπισκοτάκι να της δώσεις. Πού ήσουνα, πού καθόταν εκεί πριν. Έλα. Έλα, θες να μπεις μέσα. Μπες. Για πήγαινε να δω τι θέλει να πας. Κάτσε να της δώσουμε ένα μπισκότο. Έλα. Από πίσω μου, συνέχεια. Από πίσω μου. Περίμενε, μου δίνει μπισκότα. Περίμενε. Όχι, έλα εδώ, έλα. Μην πας απάνω. Έλα, μία. Έλα, εδώ. Να, εδώ είναι, να. Έλα, να το μπισκότο σου. Να το εδώ. Θα της δώσω ένα, λέγε. Πήγαινε στον Κωνσταντίνο να πάρεις άλλο. Μπράβο, Νία. Όχι, εκεί. Τι θες, δεν έχω άλλο. Τι θέλεις. Λιχούδο. Κοίτα τι μου κάνει. Έλα, εγώ έκατσα κάτω. Θα έρθεις εδώ να παίξουμε. Για κάτσε. Έλα. Στέλνω τώρα περίεργα, βλέπεις. Λοιπόν, κάτσε να της φέρω και το φαΐ της τώρα. Περίμενε να το φαΐ.
Τέο, περίμενε. Περιμένει. Περίμενε. Λοιπόν, έλα. Έλα, κορίτσι μου. Έλα. Εδώ, βρε. Να, εδώ. Να, φάει. Λοιπόν, αυτό, πρόσεξε να δεις ότι βάζεις το χέρι σου στο πιάτο και δεν σε πειράζει. Κοίτα. Αλλά τα τρώει, ξέρεις, γρήγορα, γιατί εκεί μέσα που την είχανε, τις τα τρώγανε οι άλλοι. Έλα, μία. Κάτσε, κοίτα. Της ακουγώ το πιάτο της και δεν κάνει τίποτα καημένη. Τίποτα. Και που τρώεις, την αφήνει να σε χαϊδεύει. Να τη χαϊδεύεις. Έχει και πάνιο. Μόλις φτιάξω καιρό. Να την γυρίσω με την καθένα. Κοίτα, πειράζει το πιάτο και τίποτα δεν έχει θέμα. Άλλος σκύλος, ο Τζο δεν άφηνε. Περίμενε να τελειώσει. Έλα, εντάξει. Τελειώσα. Δεν φαίνεται, εκεί πήγαινε. Με εξαφάνισε, τον ερειπείο οφθαλμού.